Γεια σας, είμαι ο Γιώτης Αγγελίδης και με τη βοήθεια του Kit Γευσηγνωσίας της ΓΕΑ θα μάθουμε με εύκολο τρόπο πώς μπορούμε να αξιολογήσουμε ένα εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο. Το πρώτο στάδιο είναι η αναγνώριση του αρωματικού προφίλ. Συνήθως οι γευσηγνώστες χρησιμοποιούν αυτού του τύπου ποτήρια που μπορούμε να τα βρούμε σε μπλε ή σε κόκκινο. Όπως βλέπετε το χρώμα είναι πάρα πολύ έντονο. Για ποιο λόγο? Δεν μας επιτρέπει να δούμε το χρώμα του ελαιολάδου, γιατί το χρώμα του ελαιολάδου δεν αποτελεί κριτήριο στο να αξιολογηθεί για την ποιότητά του. Αν δεν έχουμε αυτού του τύπου ποτήρια στο σπίτι μας, που σίγουρα δεν έχουμε, τι άλλα θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε? Ένα ποτήρι χαμηλό, τύπου old fashion. Ένα ποτήρι κρασιού ή ακόμα και ένα πλαστικό ποτηράκι. Όλα μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την αξιολόγηση του εξαιρετικά παρθένου ελαιόλαδου. Ας δοκιμάσουμε σε ένα ποτήρι κρασιού. Παίρνουμε ένα λάδι. Ο βέλτιστος τρόπος είναι να αναδείξουμε τα αρώματα με τη μετάδοση θερμότητας από το χέρι μας. Κλείνουμε το χείλος με την παλάμη μας, θέλουμε να μεταδώσουμε τη θερμότητα και μετά πλέον πάμε και μυρίζουμε. Τι προσπαθούμε να αναγνωρίσουμε? Ένα φρέσκο ζωντανό άρωμα με κύριο χαρακτήρα φρεσκοκομμένο γρασίδι, ώριμες ελιές και φύλλα από ελιές. Το επόμενο μας βήμα είναι να το δοκιμάσουμε. Ο καλύτερος τρόπος είναι να χρησιμοποιήσουμε ψωμί. Παίρνουμε ένα κομμάτι, βάζουμε στο λάδι και το γευόμαστε. Εμφανίζεται ένας πιπεράτος χαρακτήρας. Η γεύση που λαμβάνουμε είναι από πράσινη ντομάτα, είναι από ραδίκια, σπαράγγια, πράσινο μήλο, πράσινη μπανάνα, μπαχαρικά. Μετά την κατάποση εμφανίζεται μία μέτρια πικράδα. Είναι ένα κύριο στοιχείο ποιότητας εξαιρετικά παρθένου ελαιόλαδου. Με τι κριτήρια όμως επιλέγουμε ένα εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο? Πρώτο βήμα. Ελέγχουμε την ημερομηνία συγκομιδής ή λήξης που υπάρχει σε κάθε συσκευασία. Δεύτερο βήμα. Επιλέγουμε σωστή συσκευασία. Διαλέγουμε σκουρόχρωμα ή αδιαφανή μπουκάλια, γιατί η ζέστη, ο ήλιος και το οξυγόνο είναι εχθροί του εξαιρετικά παρθένου ελαιόλαδου. Τρίτο βήμα. Επιλέγουμε ψυχρή έκθλιψη κάτω από τους 27 βαθμούς, γιατί η συγκεκριμένη παραγωγική διαδικασία διατηρεί το άρωμα, τη γεύση και τα ωφέλη για την υγεία. Τέταρτο βήμα. Αναζητούμε δείκτες ποιότητας, όπως POP, προστατευόμενη ονομασία προέλευσης, PUE, προστατευόμενη γεωγραφική ένδειξη και βραβεύσεις, που υποδηλώνουν συνέπεια στην ποιότητα. Πώς όμως θα διαλέξουμε τη σωστή γεύση? Όπως και το κρασί, έτσι και το ελαιόλαδο έχει διαφορετικό γευστικό προφίλ. Τα έντονα πιπεράτα λάδια από πρώιμη συγκομιδή ταιριάζουν ιδανικά με πλούσιες γευστικές συνταγές, ενώ τα πιο ήπια και φρουτώδη συμπληρώνουν τέλεια, ελαφριά και τελικά τα πιάτα. Στο Kit Γευσηγνωσίας θα βρείτε έναν μίνι οδηγό για να μπορέσετε να αξιολογήσετε βήμα-βήμα ένα εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, πληροφορίες για το κάθε ελαιόλαδο και φυσικά τα προϊόντα, το οποίο είναι ΓΕΑ επιλογή από τα καλύτερα ελαιόλαδα από τις πιο φημισμένες ελαιοπαραγωγικές περιοχές της Ελλάδος με την ανώτατη θρεπτική αξία. ΓΕΑ βιολογικό από ένα προσεκτικά επιλεγμένο δίκτυο μικρών βιοκαλλιεργητών. Τρίτο είναι το ΓΕΑ POP Σιτία, μία από τις πιο φημισμένες ελαιοπαραγωγικά περιοχές στον κόσμο από τη μινωική περίοδο 5.000 χρόνια πριν. Και τα τρία εξαιρετικά παρθένα ελαιόλαδα που υπάρχουν μέσα
στο kit γευσηγνωσίας της ΓΕΑ είναι ψυχρής έκθλιψης, ποικιλίας κορονέικης, μαζεύονται με το χέρι και εντός 3 ωρών προχωρούν στο επόμενο στάδιο της παραγωγικής διαδικασίας. Έχοντας στα χέρια σας το tasting kit της ΓΕΑ, είστε πλέον σε θέση να αξιολογήσετε και να αναγνωρίσετε ένα καλό ελαιόλαδο.